Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Χαίρετε αγαπημένοι φίλοι και φίλες, ακούτε την εκπομπή «Οι έσχατοι έσονται πρώτοι» με τη Ρένα Καλιγιάννη από το διαδικτυακό σταθμό iRoi.gr. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε για δεύτερη φορά καλεσμένο τον Πάτερ Ηλία Ιφαντή από το Αγρίνιο. Χαίρετε Πάτερ Ηλία. Καλησπέρα σας. Χριστός Ανέστη, λέμε πιο συγκεκριμένος. Αληθώς ο Κύριος. Ήθελα έτσι πριν ξεκινήσουμε την κουβέντα μας να ρωτήσω τι γίνεται εκεί στο Αγρίνιο, πώς πάνε τα πράγματα, έχουν καλυτερεύσει καθόλου, έτσι έχουμε και καινούργια κυβέρνηση, έχουμε δει έτσι ένα φως στο τούνελ να αχνοφαίνεται, πώς πάνε τα πράγματα, σταματήσαν οι πληστηριασμοί, εκεί είσαστε και σε ένα κίνημα Πάτερ Ηλία, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαστε στο κίνημα δικαίωμα στη ζωή. Σταματήσαν οι πληστηριασμοί καθόλου, γιατί ήσασταν είχατε έτσι επιδείξει ένα έργο εναντίον των πληστηριασμών και έτσι ένα κινηματικό έργο γενικότερα στην περιοχή. Κοιτάξτε, πώς πάνε τα πράγματα εκεί? Εγώ βλέπω, επειδή αυτοί ιδιαίτερα είμαστε απεσιόδοξοι, ναι. Αυτοί ας πούμε στην προκειμένη περίπτωση, σε αυτή τη φάση, γιατί μέχρι τώρα είχαμε κάποια ελπίδα και βλέπουμε ότι και η ελπίδα αυτή ακόμα πάει να σβήσει. Το θέμα των πληστηριασμών συνεχίζεται βέβαια, όπως είναι γνωστό. Είχαμε πάει προημερών πριν από το Πάσχα λίγες μέρες, είχαμε πάει στο Μεσολόγγιο, όπου και πάλι υπήρχε η περίπτωση ενός πληστηριασμού και βέβαια τον αποτρέψαμε. Αλλά το θέμα είναι το εξής, ότι από ό,τι πληροφορήθηκα τώρα,
κάνουν ανακρίσεις, λέει, στο ειρηνοδικείο του Μεσολογγίου για την περίπτωση αυτή ακριβώς που πάμε και αποτρέπουμε τους πληστηριασμούς. Ανακρίσεις σε ποιους? Ανακρίσεις δεν ξέρω ακριβώς, δηλαδή μας έστειλαν ένα μήνυμα μέσω του Facebook, λοιπόν, αλλά δεν ξέρω ακριβώς πώς γίνεται αυτό το νόημα, αλλά είναι σχετικό με τους πληστηριασμούς. Ποιος το έστειλε αυτό το μήνυμα? Ναι, μας το έστειλε ο πρόεδρος του δικού μας του κινήματος, του δικαιώματος στη ζωή. Μας το έστειλε, ας πούμε, σαν μήνυμα ότι διεξάγονται ανακρίσεις από το ειρηνοδικείο του Μεσολογγίου σε βάρος, ας πούμε, αυτών οι οποίοι διοργανώνουν αυτά τα κινήματα για την αποτροπή των πληστηριασμών. Αλλά δεν γνωρίζω το περιεχόμενο των ανακρίσεων, δηλαδή τι ακριβώς ζητούν αυτοί, αλλά είναι σχετικό με το θέμα αυτό των πληστηριασμών. Θέλουν δηλαδή, με άλλα λόγια, να μας παγώσουν, να μας ψαρώσουν, όπως λέγαμε εμείς στο στρατό κάποτε, δηλαδή, έτσι ώστε να μην αναπτύσσουμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Δηλαδή ότι δεν κάνανε οι Σαμαροβενιζέλοι, πρέπει κάποιος να το συνεχίσει. Δηλαδή παντελής έλλειψη, έτσι. Ναι, κοιτάξτε, ο νόμος ναι. Εδώ τώρα, ο ανθρώπινος νόμος, ο νόμος, ας πούμε, του κράτους, ο νόμος αυτός, λέμε καμιά φορά, μιλούμε για νόμο της ζούγκλας, αλλά ο νόμος της ζούγκλας είναι φυσιολογικός, έχει μια εντιμότητα, γιατί το ζώο έχει το ένστικτο. Το ζώο έχει το ένστικτο, το λιοντάρι, οι τίγρες που είναι σαρκοφάγα, είναι το ένστικτο τους να φάνε, ας το πούμε, άλλα φυτοφάγα ζώα. Αλλά ο άνθρωπος είναι πέρα από τη φύση του, δηλαδή είναι αφύσικος, είναι δηλαδή παραφύση όλη αυτή η κατάσταση και, πώς να το πούμε, εκτρέπεται σε τρόπο ώστε να βγαίνει από τα όρια του. Ναι, και θέλω να πω δηλαδή ότι ο νόμος είναι έξω από τη φύση του ανθρώπου, με την έννοια ότι στην εποχή μας νόμος έχει γίνει, ας το πούμε, το έγκλημα, η διαστροφή, το κακό γενικά, ενώ ό,τι είναι καλό έχει, πώς να το πούμε, γίνει παράνομο, έχει κηρυχθεί στην παρανομία. Κάτι τέτοιο ζούμε εμείς στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Όποιος είναι τίμιος και λέμε. Μα έχει βγει και έκφραση: όποιος είναι με το σταυρό στο χέρι είναι χαμένος. Δεν είναι τυχαίο που έχει βγει αυτή. Δεν είναι χαμένος, διότι με βάση. Το λέει η κοινωνία. Πρόκειται να μιλήσουμε περί Αναστάσεως. Αυτός που είναι με το σταυρό στο χέρι δεν χάνεται και δεν χάνεται ποτέ. Όμως τον κάνουν να είναι ότι είναι μειονεκτή. Ναι, το θέμα είναι ότι αυτοί οι οποίοι σήμερα έχουν τους νόμους και σε τοπικό επίπεδο, ας πούμε, δηλαδή στο ελλαδικό επίπεδο και στο παγκόσμιο, έχουν κάνει ακριβώς αυτή τη διαστροφή. Έχουν νομιμοποιήσει το έγκλημα, έχουν νομιμοποιήσει την κακουργία και έχουν κηρύξει σε διωγμό την δικαιοσύνη, την ανθρωπιά, την καλοσύνη. Λοιπόν, και το βλέπουμε αυτό σε όλα τα επίπεδα, ας το πούμε, και στον τόπο μας και σε παγκόσμια κλίμακα που επικρατεί αυτή, ας πούμε, η διαστροφή. Μάλιστα. Οπότε είσαστε υποδιωγμό αυτή την περίοδο, έτσι, δηλαδή είσαστε με έναν φόβο ότι θα υπάρξουν ανακρίσεις στην περιοχή. Με βάση αυτά τα οποία, το μήνυμα αυτό που λάβαμε, ας το πούμε, υπάρχει κάτι τέτοιο, αλλά επειδή εμείς συνεδριάζουμε κάθε Δευτέρα, περιμένω τη Δευτέρα να συζητήσουμε, ας πούμε, και να ακούσουμε και να μάθουμε περισσότερα σχετικά με το θέμα αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η δική μας η διάθεση και η θέληση είναι ότι θα συνεχίσουμε με όποιον τρόπο και με όλους τους δυνατούς τρόπους να αγωνιζόμαστε και να παλεύουμε πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή δεν σκοπεύουμε, ας πούμε, να το εγκαταλείψουμε. Το κίνημα δηλαδή καλά κρατεί ακόμα το κίνημα. Υπάρχει συμμετοχή από τον κόσμο? Κοιτάξτε, το θέμα, ναι, υπάρχει συμμετοχή, βέβαια υπάρχουν εξάρσεις και υπάρχουν και υφέσεις, ας πούμε, στο θέμα της συμμετοχής. Όταν υπάρχει κάποιο θέμα έτσι σε έξαρση, υπάρχει συμμετοχή. Όταν υπάρχει μια κάλμα, τότε, ας πούμε,
πούμε υπάρχει δηλαδή ύφεση, υπάρχει δηλαδή κάποια έτσι απόσταση, ας πούμε, αποστασιοποίηση μάλλον πιο σωστά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και στο κίνημα και σε όλο τον κόσμο στην Ελλάδα. Μακάρι, αλλά δεν το βλέπω, διότι αυτή η μεγάλη της γης, η μεγάλη εντός εισαγωγικών, γιατί ως άνθρωποι είναι πάρα πολύ μικροί, έχουν κατά πάσα πιθανότητα εκπονήσει σχέδιο δολοφονικό σε βάρος της πατρίδας μας, σε βάρος του λαού μας, και αυτό το σχέδιο το βλέπουμε να προωθείται διαρκώς. Ναι. Οι προηγούμενες κυβερνήσεις, ας το πούμε, οι λεγόμενες μνημονιακές, βρισκόταν, ας πούμε, σε πλήρη συνεργασία με τους λεγόμενους πιστωτές, με τους λεγόμενους θεσμούς τώρα, με τη λεγόμενη Τρόικα. Τώρα η σημερινή, ας πούμε, κυβέρνηση, για μένα τουλάχιστον δηλαδή, κάνει κάποιες προσπάθειες και ανάλογα με τις προσπάθειες αυτές αποκαλύπτεται το πρόσωπο των ανθρώπων αυτών όλο ένα και περισσότερο, ότι είναι, πώς να το πούμε, αντί να είναι οι εταίροι μας όπως λέμε, αποκαλύπτονται ως εταιρείες δολοφόνων, οι οποίοι λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο μέχρι να μας φτάσουν, ας πούμε, στην έσκατη, θα λέγαμε, εξαθλίωση δηλαδή, και να μας εξαφανίσουν και σαν έθνος και σαν λαό. Λοιπόν, για να μπούμε τώρα και στο θέμα μας σιγά σιγά, γιατί σαν θέμα έχουμε σήμερα ένα φοβερό άρθρο που γράψατε πριν λίγο καιρό, Ανάσταση, η μοναδική επανάσταση. Το γράψατε λίγο μετά την Ανάσταση του Κυρίου που γιορτάσαμε, και μου έκανε εντύπωση αυτό, ότι είναι η μοναδική επανάσταση, και θα ήθελα λίγο να το εμβαθύνουμε το κείμενό σας. Είναι περίπου είναι 2 εβδομάδες από την μέρα της Αναστάσεως, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, η αναστάσιμη περίοδος είναι μέχρι την Ανάληψη, δηλαδή 40 μέρες από το Πάσχα. Οπότε είμαστε μέσα στα πλαίσια, δεν είμαστε εκτός πλαισίου δηλαδή. Λοιπόν, θα ήθελα να το πιάσουμε λίγο έτσι κομμάτι-κομμάτι, έτσι, το άρθρο σας, το οποίο είναι φοβερό. Μου επιτρέψετε όμως να αρχίσω εγώ κάπως. Ναι, πείτε μου. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από τη Μεγάλη Εβδομάδα, δηλαδή να πούμε κάποια πράγματα. Ναι, όπως θέλετε. Μιλάμε για Μεγάλη Εβδομάδα. Ναι. Και τη λέμε Μεγάλη Εβδομάδα γιατί, όπως ξέρουμε, δεν έχει ούτε περισσότερες μέρες ούτε μεγαλύτερες μέρες. Έχει τις ίδιες μέρες που έχουν και άλλες εβδομάδες. Ναι. Τη λέμε όμως μεγάλη γιατί έχουμε τον μεγάλο πόλεμο, τον πιο μεγάλο πόλεμο. Και ο πιο μεγάλος πόλεμος είναι ανάμεσα στο Θεό και στο Σατανά, ανάμεσα στο Χριστό και στο Σατανά. Στην περίπτωση αυτή ο μεν Χριστός, ο μεν Σατανάς έχει για όπλο του το θάνατο, ο δε Χριστός έχει για όπλο του την Ανάσταση. Γι' αυτό βλέπουμε ότι ρίχνει ο Σατανάς, ο διάβολος, πρώτος το βέλος του θανάτου και σκοτώνει το φίλο του Χριστού, τον Λάζαρο. Έρχεται ο Χριστός και απαντάει με την Ανάσταση του Λαζάρου. Ναι. Γεγονός το οποίο δηλαδή, πώς να το πούμε, έχει ως αποτέλεσμα δηλαδή την μεγάλη, θα λέγαμε, απήχηση στο λαό, το γεγονός αυτό της Αναστάσεως του Λαζάρου. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και ο Σατανάς αντιλαμβάνεται ότι δεν έχει άλλα περιθώρια, αλλά θα πρέπει να προχωρήσει στο θάνατο του ίδιου του Χριστού. Και προχωράει δηλαδή, όπως γνωρίζουμε από τα γεγονότα τα οποία διαδραματίζονται, ας πούμε, τη Μεγάλη Εβδομάδα, και φτάνει στο θάνατο. Αλλά δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει ο θάνατος ότι ο Χριστός σε τελική ανάλυση το μυστικό του όπλο, η Ανάσταση δηλαδή, είναι η Ανάσταση αυτού του ίδιου του Χριστού, η οποία μετά έχει ως αποτέλεσμα να εξουδετερώσει το όπλο του Σατανά που είναι ο θάνατος, και να το εξουδετερώσει δηλαδή σε όλη το την έκταση, έτσι ώστε συμμέτοχοι στην Ανάσταση του Χριστού να είμαστε κι εμείς οι άνθρωποι, ο καθένας από εμάς τους ανθρώπους. Λέτε διαρκώς τη λέξη Σατανάς. Εγώ επειδή την ακούω από μικρή αυτή τη λέξη, μήπως είναι η προσωποποίηση του κακού, μήπως εννοούμε κάτι τέτοιο, δηλαδή μιλάμε για κάποιο πρόσωπο, ή είναι απλά η δική μας προσωποποίηση όλου αυτού του κακού
εναντίον του καλού. Εγώ θα ήθελα να απαντήσω στην προκειμένη περίπτωση σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι το προσωπικό επίπεδο. Αν παρακολουθήσουμε στη ζωή μας, ο καθένας από εμάς, εγώ τώρα δηλαδή που είμαι μεγάλος, είμαι 78 χρονών, λοιπόν, και γυρίζοντας πίσω το βλέμμα μου, κοιτάζοντας το παρελθόν μου, βλέπω ότι η ζωή μου υπήρξε ένας διαρκής πόλεμος με τον διάβολο. Δηλαδή φοβερός πόλεμος, λοιπόν, με τον διάβολο. Και από το άλλο μέρος βλέπουμε, ας πούμε, και στην γενικότερα, δηλαδή μέσα στη ζωή, μέσα στην ιστορία, ο διάβολος παίζει έναν δηλαδή τρομακτικό ρόλο. Δεν είναι, πώς να το πούμε, μία, θα λέγαμε, εξοικόνηση, μία ιδεοποίηση, ας πούμε, του κακού. Όχι. Ο διάβολος είναι οντότητα, είναι πραγματικότητα. Και αυτό βέβαια το βλέπουμε και από τη ζωή των Αγίων, μέσα από τη ζωή των Αγίων, και μάλιστα όχι Αγίων άλλων εποχών που βέβαια μπορεί να πει κανείς ότι υπάρχουν μέσα εκεί και διάφορα φανταστικά στοιχεία, αλλά σημερινών Αγίων οι οποίοι έζησαν στις μέρες μας, στην εποχή μας, όπως ήταν ο Γέροντας Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος τώρα αγιοποιήθηκε τελευταία, λοιπόν, και οι οποίοι μιλούν για ολοφάνερη παρουσία του διαβόλου ως οντότητας. Αλλά όπως είπα πρωτήτερα, το βλέπουμε εμείς ο καθένας στη ζωή μας σαν μια διαρκή παρουσία η οποία μας πολεμάει σε κάθε μας βήμα. Εννοείται, για να καταλάβω έτσι καλύτερα, ότι αυτή είναι μια οντότητα πραγματική, εννοείται, που μας προωθεί να πάμε προς την αμαρτία, να πράξουμε το κακό, δηλαδή μας δίνει όθηση να διαλέξουμε, να μας βάλει, ας πούμε, στο μυαλό μας το κακό και να λειτουργήσουμε προς εκεί. Αυτό θέλετε να πείτε? Ναι, κοιτάξτε, η αμαρτία, όταν λέμε αμαρτία, σημαίνει να πράξουμε, να δούμε κάτι, ας πούμε, να μας γυαλίσει κάτι, να το αρπάξουμε, πώς να το πω, κάπως έτσι. Να κάνουμε λάθος και βέβαια αυτά τα λάθη τελικά, ας το πούμε, ο διάβολος εδώ τα λάθη τα παρουσιάζει ως όμορφα, ως γλυκά και ως ευχάριστα, ας πούμε, αφού διαπράξουμε τα λάθη, αφού κάνουμε τα λάθη, μετά βλέπουμε δηλαδή την μαύρη τους, το αποτέλεσμα, άσχημη πλευρά τους, και βέβαια βασανιζόμαστε εξαιτίας αυτών των λαθών για καιρούς, ίσως εφόρου ζωής. Γράφεται ότι απότερος στόχος της Ευαγγελικής Επανάστασης είναι να νικήσει το θάνατο σε όλα τα επίπεδα. Ποιο θάνατο σε όλα τα επίπεδα, δηλαδή έχει επίπεδα ο θάνατος? Τι εννοείται σε αυτό το σημείο? Ο θάνατος έχει πολλά επίπεδα, με την έννοια ότι πρώτα εδώ στη ζωή μας αγωνιζόμαστε, έτσι. Αγωνιζόμαστε να κερδίσουμε το ψωμάκι μας, να έχουμε την ενδυμασία μας, να έχουμε την υγεία μας, να έχουμε τα φάρμακά μας κτλ. Όλα αυτά τα κάνουμε με απότερο σκοπό ποιον? Να νικήσουμε το θάνατο. Κάθε στιγμή μας, αν τρώμε το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ, αν ντυνόμαστε εκεί που κρυώνουμε, αν κάνουμε οτιδήποτε, παίρνουμε τα φάρμακά μας, το κάνουμε ακριβώς για να νικήσουμε το θάνατο. Αυτό είναι δηλαδή αυτή είναι η επιδίωξή μας. Αλλά παρόλα αυτά όμως, όπως όλοι μας ξέρουμε, είναι η γενική μας εμπειρία, ότι τελικά ο θάνατος θα μας νικήσει στο τέλος. Είναι θέμα χρόνου. Ναι, σε κάποια στιγμή, ας το πούμε, είτε λόγω ασθένειας είτε λόγω γύροντος, θα μας νικήσει και έτσι θα κερδίσει τον τελευταίο γύρο. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση η Ανάσταση έρχεται να μας πει ότι κοιτάξτε, μην φοβάστε, μην απελπίζεστε, διότι ο τελευταίος θάνατος, και αυτό μας διδάσκει, ας πούμε, η Ανάσταση του Χριστού, είναι η Ανάσταση και του ανθρώπου. Δηλαδή ο τελευταίος γύρος ανήκει σε εμάς, δεν ανήκει στο Σατανά, ανήκει στην Ανάσταση και δεν ανήκει στο θάνατο, ας το πούμε. Λοιπόν, που σημαίνει δηλαδή ότι σε όλα τα επίπεδα που αγωνιζόμαστε, ακόμα από τα πλέον υλικά επίπεδα μέχρι τα πλέον πνευματικά, είναι ο αγώνας της ζωής μας, αγώνας εναντίον του θανάτου, αγώνας για να πετύχουμε δηλαδή σε τελική ανάλυση την Ανάσταση. Μάλιστα. Γράφεται ότι στο πρώτο κήρυγμα του Χριστού στη Ναζαρέτ,
Αν μπορείτε να μας πείτε από ποιο Ευαγγέλιο ήταν αυτό το πρώτο. Ναι, είναι στο Καταλουκά Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 4, ναι. 16 ως 22 στίχοι. Από το Λουκά. Ναι, μάλιστα. Είπε ο Χριστός στη Ναζαρέτ, ναι, και είπε στους συμπατριώτες του ότι ναι. σκοπός της δικής του επανάστασης ήταν να αντιμετωπίσει όλα τα προβλήματα της ανθρώπινης κοινωνίας και ύπαρξης. Ναι. Τη φτώχεια δηλαδή, την αρρώστια, τη σκλαβιά και συνολικά την αμαρτία που είναι η μητέρα όλων των ανθρώπινων δεινών. Έφερε ο Χριστός στο τέλος της σκλαβιάς και των ανθρώπινων δεινών, Πατέρ Ηλία, τελικά. Πήγε στη Ναζαρέτ, στην πατρίδα του, την ιδιαίτερη πατρίδα του, ναι. Και πήγε, ας πούμε, στη συναγωγή που όταν κάποιο Σάββατο δηλαδή, που αυτοί εκεί πέρα διάβαζαν από τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης και τα εξηγούσαν. Πήρε ο Χριστός και διάβασε από το βιβλίο του Ισαΐα, στο σημείο που έλεγε ότι ας πούμε για τον αναμενόμενο Μεσσία, ότι θα έρθει στη ζωή για να ανοίξει τα μάτια των τυφλών, να λύσει το πρόβλημα των πεινασμένων, της φτώχειας, να ελευθερώσει τους εχμαλώτους και εν πάση περιπτώσει να βοηθήσει όλους τους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν, ας πούμε, από τα δεινά της ζωής, που σε τελική ανάλυση είναι τα δεινά τα οποία προέρχονται από την αμαρτία. Δηλαδή η ρίζα του κακού που λέμε πολλές φορές είναι η αμαρτία. Και μέσα από την αμαρτία πηγάζουν όλα τα άλλα. Πηγάζει η αδικία, η οποία έχει σαν επακόλουθο τη φτώχεια. Πηγάζει η αρρώστια, έτσι. Πηγάζει, ας το πούμε, η αδικία που είπαμε πρωτήτερα, που δεν έχει μόνο την αρρώστια, έχει τους πολέμους, έχει όλα αυτά τα δεινά τα οποία μαστίζουν τους ανθρώπους. Και ο Χριστός πήγε και τους είπε, κοιτάξτε, αυτά τα πράγματα τα οποία υπόθηκαν από τον Ισαΐα, εγώ ήρθα τώρα να τα εκπληρώσω. Και βέβαια οι συμπατριώτες του, ας πούμε, που επειδή ήταν δικός τους άνθρωπος εκεί πέρα, δεν μπορούσαν να ανεχτούν ένα δικό τους άνθρωπο για να τους πει τέτοια πράγματα, και εξαγριώθηκαν και πήγαν να τον γκρεμίσουν. Διάλεξαν, τον ανέβησαν πάνω σε ένα βράχο, σε κάποιο δηλαδή, ας πούμε, σε κάποιο βράχο, για να τον γκρεμίσουν. Αλλά ο Χριστός λέει, έφυγε ανάμεσά τους, χωρίς τελικά να τολμήσουν, ας πούμε, να πραγματοποιήσουν το σχέδιό τους. Που σημαίνει δηλαδή ότι ο Χριστός εδώ στη γη δεν ήρθε απλά και μόνο για να μας πει ότι ξέρετε, εγώ ήρθα για να σας πάω σε μια άλλη ζωή. Όχι, ήρθε να μας πει ότι εγώ ήρθα βέβαια να σας πάω σε μια άλλη ζωή, την αιώνια ζωή, αλλά για να φτάσετε εκεί στην αιώνια ζωή θα πρέπει να παλέψετε εδώ σε αυτή τη ζωή, να αγωνιστείτε σε όλα τα επίπεδα που λέγαμε και πρωτήτερα, και με όλες σας τις δυνάμεις. Να αγωνιστείτε, ας το πούμε, για ό,τι γίνεται γύρω σας γενικά, για εναντίον της αδικίας, εναντίον όλων αυτών τα οποία συμβαίνουν. Λοιπόν, διότι το ξέρουμε άλλωστε αυτό και από την προσωπική μας ζωή, ότι όταν γίνεται γύρω μας, συντελείται γύρω μας το κακό και εμείς μένουμε αδιάφοροι, αισθανόμαστε ένοχοι για το γεγονός ότι μένουμε αδιάφοροι. Ενώ όταν ενεργοποιηθούμε και μπούμε μέσα στον αγώνα της ζωής και παλέψουμε, τότε αισθανόμαστε δικαιωμένοι. Και αν δηλαδή δεν πετύχουμε μεγάλα πράγματα, αισθανόμαστε όμως ηθικά δικαιωμένοι, γιατί αισθανόμαστε ότι κάναμε το χρέος μας. Ότι τουλάχιστον προσπαθήσαμε. Ναι, δεν μείναμε άπλητοι. Γι' αυτό τώρα θυμήθηκα, λέγοντας αυτό, ας το πούμε, θυμήθηκα αυτόν τον μεγάλο ποιητή, τον Καβάφη, που λέει, τιμής αυτούς που στη ζωή τους όρισαν να φυλάνε θερμοπύλες, ποτέ από το χρέος μη κινούτες, και ακόμη ποιότερη τιμή τους πρέπει όταν γνωρίζουν, και πολλοί το γνωρίζουν αυτό, ότι ο εφιάλτης θα φανεί στο τέλος και οι ίδιοι επιτέλους θα διαβούνε. Δηλαδή ο ηθικός αγώνας, η πάλη του ανθρώπου, και όταν ακόμα εδώ στη ζωή με τα ανθρώπινα μέτρα φαίνεται να έχει αποτύχει,
σε τελική ανάλυση έχει πετύχει. Γιατί? Διότι δίνει την ηθική δικαίωση στον άνθρωπο, και δεν είναι μόνο η ηθική δικαίωση, αλλά είναι και η αιώνια δικαίωση, η οποία έρχεται σε οποιαδήποτε περίπτωση ο άνθρωπος αγωνίζεται εναντίον του κακού και αγωνίζεται, ας πούμε, υπέρ του καλού. Δηλαδή στην ουσία δεν ήρθε τώρα με ένα μαγικό τρόπο ο Χριστός να λύσει τα προβλήματα, τα αιώνια, απλά να δώσει κάποιους κανόνες και τρόπο ζωής στον άνθρωπο, ώστε να αγωνίζεται για αυτά που συμβαίνουν γύρω του, να μην κάθονται σε μια κάρεκλα και απλά να προσεύχονται, γιατί κάτι τέτοιο όμως γίνεται στη σημερινή στις εκκλησίες. Αυτό βλέπουμε και από τους ιερείς δυστυχώς, μόνο δοξολογίες και παρεκκλήσεις, και δεν βλέπω ουσιαστικό αγώνα μέσα στην εκκλησία, τουλάχιστον να νοιαζόμαστε πραγματικά για το γύρο, για το διπλανό μας, αυτό που είπε ο Χριστός. Ναι. Δεν βλέπω αυτόν τον κανόνα. Ναι, μιλάμε για τον κανόνα, τον μνημονεύουμε συνέχεια, αυτούς τους κανόνες του Χριστού, το λόγο του Χριστού, αλλά δεν βλέπω στην ουσία πράξη. Κοιτάξτε, στις μέρες μας, εκ μέρους της Εκκλησίας, γίνεται μια προσπάθεια τώρα με την οικονομική κρίση. Έχουν οργανώσει τα λεγόμενα συσίτια, κάνουν πολλά πράγματα. Ναι, όχι όμως να δώσουν τον κανόνα αυτόν στον κόσμο, ότι πρέπει να τον υιοθετήσει και να αγωνιστεί για το διπλανό του. Ναι. Απλά η Εκκλησία προσφέρει ένα συσίτιο στους αναξιοπαθούντες. Ναι, ο κανόνας της Εκκλησίας που είναι να αγωνιστεί για την κοινωνία ο κάθε πιστός, αυτό το βλέπουμε λίγο ξεχασμένα. Αυτά τα οποία λες, αυτά τα οποία ήθελα να πω εγώ, τα είπες. Συγγνώμη. Είναι το θέμα ότι η ελεημοσύνη, ναι, είναι για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι αναξιοπαθούντες, για τους ανθρώπους δηλαδή οι οποίοι είναι ανάπηροι, οι οποίοι είναι γέροντες, δεν έχουν δηλαδή τη δυνατότητα να αυτοσυντηρηθούν, και στους ανθρώπους αυτούς, πώς να το πούμε, οι άνθρωποι αυτοί χρειάζονται την ελεημοσύνη. Αλλά ο άνθρωπος όμως ο οποίος είναι γερός, υγιής, και ο οποίος ο καημένος δεν έχει εργασία για να μπορέσει να επαρκέσει στη ζωή του, για να μπορέσει δηλαδή να συντηρηθεί αυτός, να συντηρήσει την οικογένειά του, να επιτύχει τους σκοπούς του, ο άνθρωπος αυτός χρειάζεται δικαιοσύνη. Και εδώ ακριβώς είναι που η Εκκλησία έπρεπε να είχε τον πρωταρχικό λόγο και ρόλο. Δηλαδή να παλεύει για τη δικαιοσύνη. Το έργο αυτό η Εκκλησία, δυστυχώς η κληρική, δυστυχώς εμείς οι κληρικοί, το έργο αυτό το προδώσαμε. Δηλαδή γιατί λέει, ας πούμε, δεν το έχω βέβαια αυτή τη στιγμή μπροστά μου εδώ πέρα, στο Ευαγγέλιο, λέει ζητείτε πρώτα, λέει ο Χριστός, τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού, και ταύτα πάντα προστεθήσετε ημίν. Δηλαδή πρώτα απ' όλα πρέπει να ζητάμε βέβαια τη Βασιλεία του Θεού, να επικρατήσει, ας πούμε, δηλαδή η Βασιλεία του Θεού, και πρώτο και κύριο και βασικό χαρακτηριστικό της Βασιλείας του Θεού είναι η δικαιοσύνη. Ναι. Λοιπόν, αυτός είναι ο πρωταρχικός στόχος και ο ρόλος των κληρικών και της Εκκλησίας. Και μετά βέβαια για ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν, ας πούμε, να συντηρηθούν, υπάρχει και η ελεημοσύνη. Ενώ εμείς σήμερα κάνουμε την ελεημοσύνη, αλλά αδιαφορούμε πλήρως για το έργο της δικαιοσύνης. Ας πούμε, το έχουμε εγκαταλείψει, και όχι μόνο το έχουμε εγκαταλείψει, αλλά αν τολμήσει κανείς, ας πούμε, να μιλήσει για αυτό το έργο, καταδιώκεται. Εγώ για παράδειγμα όπως εσείς, και έκανα κήρυγμα, ας πούμε, και μιλούσα για τη δικαιοσύνη. Λοιπόν, μου απαγόρεψαν το κήρυγμα. Μάλιστα. Βέβαια, μου απαγόρεψαν το κήρυγμα, ας πούμε, διότι αυτό δεν συνέφερε στο Σαμαρά, στο Βενιζέλο και σε όλη αυτή, ας πούμε, την μνημονιακή χολέρα και λέπρα. Άψογα. Λοιπόν, Πάτερ Ηλία, θα πάρουμε έτσι μια μουσική ανάσα και θα συνεχίσουμε την κουβεντούλα μας. Εντάξει, να είστε καλά. Επίσης. Χρόνο να τα δω και
λιώνω. Μου γράφει η γιαγιά τους πως ρωτάνε τα τρένα που είναι στο σταθμό που πάνε. Αδύνατος μου γράφει ο Στελάκης, έχει ανάγκη θάλασσας ο Τάκης. Αρχίζει το σχολείο η Μαρίνα, θέλει να γίνει κάποτε γιατρίνα. Στα πρόσημα τους μιλώ για τα παιδιά μου και υδρώνω. Δεν ξέρω πότε θα τα δω και λιώνω. Μου γράφει η γιαγιά τους πως ρωτάνε τρένα που είναι στο σταθμό που πάνε. Πάτερ Ηλία, ναι. Γράφετε στο άρθρο σας, όταν στην έρημο χόρτασε το λαό με τη διδασκαλία του, οι μαθητές του υπενθύμησαν ότι οι άνθρωποι εκτός από το νου και την καρδιά έχουν και στομάχια που χρειάζονται τροφή. Και ο Χριστός τους αποκρίθηκε πως και τα στομάχια τους εσείς πρέπει να τα χορτάσετε. Εδώ λίγο δεν το καταλαβαίνουμε. Πώς θα χορτάσουν οι Απόστολοι τα στομάχια των ανθρώπων? Πάλι με μαγικά θα γίνει αυτό? Πώς θα γίνει ακριβώς? Ναι, είναι ακριβώς λίγο η απάντηση σε αυτά που λέγαμε και πρωτήτερα. Ναι. Ότι δηλαδή σε μεγάλο βαθμό βέβαια η Εκκλησία, οι χριστιανοί, οι σημερινοί δηλαδή οι χριστιανοί λένε και φωνάζουν, να το πούμε, εναντίον της αμαρτίας, έτσι αόριστα και ακαθόριστα, λοιπόν, και ότι δηλαδή ό,τι λένε, ας πούμε, το λένε για την ψυχή μας, για να κερδίσουμε τον παράδεισο και όλα αυτά τα πράγματα, τα ηχηρά και τα κούφια και τα ανούσια. Και η ξύλινη γλώσσα που την έχουμε συναντήσει πολλές φορές στην Εκκλησία. Στην Εκκλησία ακούμε αυτά τα ίδια και τα ίδια, τα βαρετά. Σαν τους πολιτικούς με την ξύλινη γλώσσα, ακούμε και τους ιερείς. Αλλά ο Χριστός λέει το εξής πράγμα. Ο Χριστός το έκανε βέβαια αυτό, έτσι. Όταν πήγε στην ερημιά, πήγε να ξεκουραστεί, ας πούμε, να ξεφύγει λίγο από όλη αυτή την, θα λέγαμε, γιατί τον ακολουθούσαν παντού οι άνθρωποι και βέβαια ήθελε κάπου να, πώς να το πούμε, να αναπνεύσει. Και όταν αυτή πληροφορήθηκαν ότι πήγε στην ερημιά, έτρεξαν από κοντά του. Λοιπόν, οπότε ο Χριστός βέβαια τι να έκανε δηλαδή? Λοιπόν, τους δίδαξε, θεράπευσε τους αρρώστους, όλους που ήταν εκεί πέρα, ας το πούμε, ικανοποίησε δηλαδή την πνευματική τους, θα λέγαμε, πείνα, ικανοποίησε την πείνα, θα λέγαμε, της υγείας, να μπορέσουν δηλαδή οι άνθρωποι να γίνουν καλά από ό,τι και αν έπασχε ο καθένας. Και βέβαια ήρθε το ηλιοβασίλεμα και του λένε οι μαθητές, τι κάνεις, λέει, για σταμάτησε, διότι η ώρα πέρασε, οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν να φάνε. Λοιπόν, εδώ στην Ερημιά που δεν βρουν να φάνε, ας τους τώρα σταμάτα, να πάνε να αγοράσουν τροφές για να φάνε. Και του λέει ο Χριστός, έχουν δουλειά να πάνε πουθενά. Λέει, και τι θα γίνει? Θα τους δώσετε εσείς να φάνε. Μα εμείς δηλαδή έχουμε παρά 5 ψωμιά και 2 ψάρια, λέει, που δεν φτάνουν ούτε για μας καλά καλά.
Και λέει ο Χριστός φέρτε τα εδώ, τα ευλόγησε ας πούμε και επάρκες λέει ήταν μόνο οι άνδρες περίπου 5.000 εκτός από τα γυναικόπαιδα δηλαδή. 5.000 κόσμος. Επάρκεσε η τροφή αυτή για όλους αυτούς και περίσσεψαν λέει και 12 κοφίνια γεμάτα, που σημαίνει δηλαδή ότι... Εδώ φαίνεται ένας μαγικός τρόπος που έκανε ο Χριστός να... Αυτός ο μαγικός τρόπος όμως, ο θαυματουργικός τρόπος, για να κυριολεκτήσουμε, δείχνει ακριβώς αυτό το χρέος των χριστιανών. Όταν δηλαδή οι χριστιανοί παλέψουν σε αυτόν τον κόσμο για τη δικαιοσύνη, την ανθρωπιά, την καλοσύνη, τότε τα αγαθά της γης όχι μόνο δεν είναι λιγότερα, αλλά είναι και περισσευούμενα. Βλέπουμε και είναι συγκλονιστικό αυτό πως οι άνθρωποι εδώ στην Αφρική που πεθαίνουν ας πούμε από την πείνα, από τη δυστυχία, από τις αρρώστιες. Λοιπόν, για όλα αυτά τα πράγματα ευθυνόμαστε εμείς. Ευθύνονται αυτοί οι κανίβαλοι εδώ της Ευρώπης, οι οποίοι τώρα έχουν βάλει, θέλουν και εμάς να μας κάνουν ας πούμε, να κάνουν εδώ και την Ελλάδα να την μεταβάλουν σε Αφρική. Λοιπόν, με τη δυστυχία και την αρρώστια και όλα αυτά που γίνονται. Λοιπόν, και φταίνε ακριβώς αυτοί και λένε ότι είναι χριστιανοί. Για παράδειγμα η Μέρκελ, κυρία Μέρκελ, είναι λέει νίκη στο χώμα των χριστιανοδημοκρατών. Ναι, αυτό κι αν είναι σχήμα οξύμορο τώρα. Αυτοί είναι κανιβαλοκράτες, κανίβαλοι είναι. Λοιπόν, δεν είναι χριστιανοί. Και οι Αμερικάνοι από εκεί πέρα που έχουν καταστρέψει το Ιράκ, τον κόσμο όλο έχουν καταστρέψει, μόνο το Ιράκ. Δεν αφήσει και τίποτα όρθιο. Οι Γάλλοι που έχουν καταστρέψει τη Λιβύη και όλοι αυτοί οι φουκαράδες που θαλασσοπνίγονται στις θάλασσες τώρα από τη Συρία, από το Ιράκ, από το Αφγανιστάν, από τη Λιβύη, λοιπόν, είναι θύματα αυτών των κακούργων. Λοιπόν, με συγχωρείτε για το βήχα. Ναι. Πιείτε το νεράκι σας. Ναι, που σημαίνει δηλαδή ότι ο Χριστός σε αυτόν τον κόσμο δεν ήρθε μόνο για να μας μιλήσει για τη Δευτέρα παρουσία, ή μάλλον ήρθε να μας πει, τι ήρθε να μας πει, ότι για να φτάσετε εκεί στο παράδεισο, στην Άγιη ζωή, πρέπει να φροντίσετε, να παλέψετε να κάνετε παράδεισο εδώ σε αυτόν τον κόσμο τη ζωή. Αν δεν παλέψετε εδώ στη ζωή για τον παράδεισο, δεν έχει πουθενά να πάτε σε κανένα παράδεισο. Γι' αυτό και εγώ λέω πολλές φορές ότι οι άνθρωποι που αγωνίζονται για δικαιοσύνη στη γη, αυτοί θα πάνε στον παράδεισο. Ενώ αυτοί που αγωνίζονται για την αδικία, έστω κι αν λένε και αν κάνουν μύριες προσευχές και μύριες μετάνοιες, αυτοί θα πάνε στην κόλαση. Αυτοί δηλαδή που θέλουν αυτή τη ζωή κόλαση, που την έχουν κάνει κόλαση και την θέλουν κόλαση και αγωνίζονται για την κόλαση, αυτοί ακριβώς θα πάνε στην κόλαση. Δηλαδή τώρα, για να δώσω και ένα πιο λιτό απάντημα στην ερώτηση που σας έκανα, αυτή την πράξη του Χριστού την έκανε ως πράξη συμβολική, δηλαδή ναι μεν χόρτασε 5.000 κόσμο που ήταν εκεί στο... Ακριβώς. Δηλαδή τους χόρτασε ναι μεν με τη δύναμη που είχε, τη δύναμη του Θεού, αλλά κυρίως ήθελε να δώσει, ήταν συμβολικού χαρακτήρα, ότι εφόσον ακολουθήσει ο άνθρωπος αυτούς τους κανόνες του αγώνα προς τη δικαιοσύνη, θα επαρκέσουν τα τρόφιμα για όλο τον κόσμο. Άλλωστε και τώρα νομίζω το ξέρουμε. Οι χριστιανοί δηλαδή τους είπε, εσείς οι Απόστολοι, οι δικοί μου και οι υπόλοιποι χριστιανοί που θα δουν στις επόμενες γενναίες, έχετε αυτό το χρέος και αυτή τη δυνατότητα να παλέψετε έτσι ώστε τα αγαθά της γης όχι μόνο να μην λείπουν, όχι μόνο να μην πεθαίνουν οι άνθρωποι από την πείνα, την αρρώστια και όλες τις άλλες δυστυχίες, αλλά να έχουν και περισσεύματα. Άλλωστε επιστήμονες το λένε, πολλοί επιστήμονες, ότι τα τρόφιμα και τα αγαθά της γης επαρκούν να ταΐσουν όλο τον κόσμο, και μάλιστα από ό,τι θυμάμαι και είχε πει και ο Δημήτρης ο Καζάκης, ότι όχι μόνο επαρκούν τα τρόφιμα να ταΐσουν όλο τον πλανήτη, αλλά και να εργαζόμαστε και μόνο με την τεχνολογία που έχουμε στα χέρια μας, να εργαζόμαστε και 3 ώρες την ημέρα και να μπορούμε να αξιοποιούμε όμορφα
το χρόνο μας για να καλλιεργήσουμε και την ψυχή μας και το πνεύμα μας και να έχουμε ελεύθερο χρόνο για τον ίδιο τον άνθρωπο. Και παρόλα αυτά έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, ο χρόνος να μην μας φτάνει, 24 ώρες να είναι πάρα πολύ λίγες, να δουλεύουμε ακόμα και στο σπίτι μας και να πεινάει σχεδόν πάνω από το μισό πλανήτη. Ναι, έχουμε καταντήσει. Είναι μεθοδευμένη, ας το πούμε, όλη αυτή η κατάσταση. Η κρίση για την οποία μιλάμε σήμερα δεν είναι μια πραγματικότητα, είναι μια μεθοδευμένη κατάσταση την οποία αυτοί, πώς να το πούμε, δημιουργούν σε κάθε περίπτωση που θέλουν έναν λαό να τον πνίξουν, να τον εξαφανίσουν, εφαρμόζουν αυτή την κατάσταση. Και αυτό κάνουν δηλαδή, άλλοτε με τον πόλεμο και άλλοτε με την οικονομική ασφυξία. Δηλαδή, για παράδειγμα, την Σερβία εδώ δίπλα μας την εξόντωσαν με τον πόλεμο, έτσι. Ναι. Λοιπόν, όταν γινόταν ο πόλεμος εναντίον της Σερβίας, εγώ ας πούμε προφήτης δεν είμαι, αλλά είπα ότι έρχεται και η σειρά της Ελλάδας, διότι γίνεται ένας πόλεμος συστηματικός εναντίον της Ορθοδοξίας. Λοιπόν, φάγανε την Ορθοδοξία, έχουν περικυκλώσει τώρα τη Ρωσία από όλες τις πλευρές, σε τρόπο ώστε ας πούμε να τις επιβάλλουν και της Ρωσίας ασφυξία. Και βέβαια σε εμάς έχουν εφαρμόσει την οικονομική ασφυξία. Θυμάμαι όταν σπούδαζα, είχαμε έναν καθηγητή που κάποια στιγμή πέταξε μια τέτοια κουβέντα, μιλάμε για το 1992, τώρα 1993, και είπε ότι κάποια στιγμή θα δούμε την Ορθοδοξία να κυνηγέται, και μου φάνηκε τόσο πολύ παράλογο αυτό πριν 15 χρόνια πόσο ήταν. Η Ορθοδοξία κυνηγέται και τώρα το βλέπω πάλι να γίνεται. Λέω, πού το ξέρε αυτός τότε, βρε παιδάκι μου, δεν ξέρω τι είχε διαβάσει ο άνθρωπος. Και λέει θα το δει, και μου λέει μάλιστα με μια αυτοπεποίθηση, γιατί φαίνεται μάλλον του είχα φέρει κάποια αντίρρηση. Πού το ξέρετε εσείς κύριε, ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, και θα το δεις, μου λέει. Θα το δεις. Ναι, και τώρα το βλέπω να συμβαίνει. Ήμουν προφήτης, όπως δεν ήμουν προφήτης και αυτός. Ναι, και όμως αυτό το είχα δηλαδή συνειδητοποιήσει βέβαια αυτός το είχε συνειδητοποιήσει νωρίτερα. Ναι, προφανώς κάτι είχε διαβάσει. Στη Σερβία λέω, ορίστε, άρχισε ο πόλεμος εναντίον της Ορθοδοξίας. Και όπως είχε πει και ο Θεοφάνης ο Καμπαλούρης στην προηγούμενη εκπομπή που είχαμε κάνει όσον αφορά το τσιπάκι, πρόβλημα δεν είναι τόσο ο χριστιανισμός, το είχε διευκρινίσει, είναι πρόβλημα η Ορθοδοξία, γιατί οι καθολικοί από την άλλη μεριά έχουν συμφωνήσει σε όλα, δεν έχουν κανένα πρόβλημα και ο Πάπας έχει δεχθεί και το θέμα του ελέγχου των ανθρώπινων συνειδήσεων και όλα. Άρα το μεγάλο τους αγκάθι είναι Ορθοδοξία. Μάλιστα. Ο καθολικισμός, ο παπισμός είναι ολοκληρωτική, θα λέγαμε, θρησκευτική αντίληψη. Ο προτεσταντισμός από την άλλη μεριά είναι καπιταλιστική. Ναι, έχουν. Δηλαδή, πώς να το πούμε, είναι του χρήματος. Και βέβαια δεν έχουν καμία σχέση με τον χριστιανισμό. Είναι άρνηση τέλεια του χριστιανισμού, και ο ολοκληρωτισμός και ο υπεριαλισμός από τη μια μεριά και από την άλλη ο καπιταλισμός είναι αντίχριστα ανθρώπινα κατασκευάσματα. Ας μην πούμε τώρα όμως αυτή την κουβέντα, να πούμε τώρα λίγο στο άρθρο. Ναι, γράφεται ότι λόγος της σταυρικής καταδίκης του Χριστού δεν ήταν βέβαια το ότι τάχα βλασφήμισε επειδή είπε ότι είναι γιος του Θεού, αλλά το γεγονός ότι ήρθε σε μετοπική σύγκρουση με τα ομά συμφέροντα του φαρισαϊκού κατεστημένου. Πώς ήρθε ο Χριστός αντιμέτωπος με τα συμφέροντα των Φαρισαίων? Καταρχήν, ποιοι ήταν οι Φαρισαίοι, να το πούμε έτσι, και το κατεστημένο τους, για να ξέρουμε λίγο. Ακριβώς, ναι. Είναι πολλαπλή, θα λέγαμε, η επίθεση του Χριστού εναντίον του φαρισαϊκού κατεστημένου, εναντίον δηλαδή των συμφερόντων και των Φαρισαίων και του ιερατείου γενικότερα, γιατί βέβαια οι Φαρισαίοι, μεταξύ των Φαρισαίων ήταν, θα λέγαμε, ιερωμένοι, αλλά οι Φαρισαίοι ήταν μια θρησκευτική τάξη, η οποία αυτή, πώς να το πούμε, είχε περιχαρακώσει τα συμφέροντά της, όπως και οι σημερινοί Φαρισαίοι, οι αιώνιοι Φαρισαίοι δηλαδή, το νομικό και το θρησκευτικό και το πολιτικό και το οικονομικό κατεστημένο. Ο Χριστός λοιπόν τα έβαλε με όλους αυτούς. Πρώτα με τις αυτές του, ας πούμε, τις παραβολές του, η παραβολή του πλουσίου και του φτωχού Λαζάρου.
Λοιπόν, η παραβολή του άφρονος πλουσίου, δηλαδή στην οποία λέει ότι αυτός που αγωνίζεται να έχει περισσότερα από αυτά που του χρειάζονται, που του είναι απαραίτητα, είναι άφρον, είναι ανόητος. Γιατί ο κάθε ένας μας έχει, πώς να το πούμε, έχει ένα στομάχι να χορτάσει, έχει ένα σώμα να ζήσει. Τότε όταν μαζεύει τροφές για χιλιάδες στομάχια και ενδυμασίες για χιλιάδες σώματα, αυτό σημαίνει ότι είναι άφρον. Μάλιστα. Και μου θυμίζει τώρα αυτό το περιστατικό μια διοίκηση σχετικά με κάποιον Ρώσο νεαρό, ο οποίος όμως είχε το προφητικό ένστικτο, και πήγε, λέει, κάποιος, εργαζόταν αυτός σε ένα τσαγάρικο και πήγε ένας κάποιος εκεί πέρα να παραγγείλει μπότες και παρήγγειλε 5 ζευγάρια και το παιδί έσκασε στα γέλια, γέλασε, ας πούμε, έτσι χαρακτηριστικά, και το αφεντικό του τον μάλωσε, του λέει, δεν τρέπεσαι, λέει, εσύ, και ήταν καλό παιδί βέβαια, φρόνιμο παιδί, λέει, να γελάσεις κατά αυτόν τον τρόπο. Και όταν βρέθηκαν μετά ιδιαίτερα οι δυο τους, του λέει, κοίταξε αφεντικό, αυτός αύριο, λέει, θα πεθάνει. Γι' αυτό γέλασα, λέει, και δεν χρειαζόταν, λέει, 5 ζευγάρια μπότες, λέει, αφού αύριο θα πεθάνει οπωσδήποτε. Ναι, το ίδιο συμβαίνει, ας πούμε, και με όλους αυτούς οι οποίοι αγωνίζονται, πασχίζουν, συγκεντρώνουν, σκοτώνουν ανθρώπους, δηλητηριάζουν τον ουρανό, ας πούμε, δηλητηριάζουν τη γη, δηλητηριάζουν την ατμόσφαιρα, σπέρνουν αρρώστιες, κάνουν 1002 δηλαδή για να καταστρέψουν τους άλλους ανθρώπους, για να κερδίσουν αυτοί, να συγκεντρώσουν δηλαδή όσο γίνεται περισσότερα, οι Ροκφέλερ, οι Ρότσιντ, οι Σόρος, πως τους λένε αυτούς, όλα αυτά τα αχόρτα, τα άπλιστα καθάρματα. Λοιπόν, και οι οποίοι αυτοί θα ζήσουν περισσότερο από εμάς, όχι, θα ζήσουν όσο και εμείς, και ενδεχομένως και λιγότερο από εμάς, οι οποίοι δεν έχουμε δηλαδή αυτή την απληστία και την πληθώρα δηλαδή των αγαθών και των οικονομικών μέσων. Πάντως, σύμφωνα με αυτά τα γραφόμενα, φαίνεται ο Χριστός να είναι σαν ένας επαναστάτης της εποχής τους, έτσι, της εποχής του. Δηλαδή, ο Χριστός είναι ένας επαναστάτης όλων των εποχών. Και αυτή την έννοια έχει, ας πούμε, και ο τίτλος του άρθρου που Ανάσταση, η μοναδική επανάσταση. Δηλαδή σημαίνει ότι ο Χριστός ο χριστιανισμός είναι μια διαρκής επανάσταση. Αν ο καθένας από εμάς δεν βρίσκεται σε διαρκή επανάσταση, δηλαδή ανανέωση διαρκή, δηλαδή σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει... Σε εγρήγορση όσον αφορά την... εννοείται και σε εγρήγορση όσον αφορά την αλήθεια. Εγρήγορση, ναι. Και επανάσταση. Δηλαδή δεν πρέπει να συμβιβαζόμαστε με αυτό που είμαστε αυτή τη στιγμή, με αυτό στο οποίο φτάσαμε. Θα πρέπει να επιδιώκουμε διαρκώς το καλύτερο, να αγωνιζόμαστε διαρκώς για το καλύτερο και μέσα μας, αλλά και έξω από μας σε κάθε περίπτωση. Μάλιστα. Ας πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, γράφεται, Πάτερ Ηλία, ναι, πέστε μου, ότι κάποιος αριστερός με το συνήθεια ανατρεπτικό λόγο και τρόπο των αριστερών σας είπε: Πάτερ, για μας τους αριστερούς η αληθινή Ανάσταση είναι η Επανάσταση. Κι όμως μας γράφεται ότι η πραγματική Επανάσταση είναι η Ανάσταση. Δεν το καταλαβαίνω λίγο αυτό, γιατί η Ανάσταση είναι η μοναδική Επανάσταση. Οι άλλες επαναστάσεις δηλαδή τι είναι? Κοιτάξτε, οι άλλες επαναστάσεις είναι βέβαια είναι επαναστάσεις σε ένα ορισμένο, μέχρι ενός ορισμένου σημείου. Αλλά οι άλλες επαναστάσεις, η επανάσταση, ας πούμε, ας πάρουμε την Γαλλική Επανάσταση. Ναι. Ας πάρουμε τη Ρωσική Επανάσταση του 1917. Η Γαλλική είναι του 1789, αν δεν με πατάει η μνήμη. Λοιπόν, οι επαναστάσεις αυτές βέβαια έγιναν για να επιτευχθούν κάποιοι σκοποί. Λοιπόν, και οι οποίοι βέβαια αυτοί οι σκοποί βελτίωσαν σχετικά τη ζωή των ανθρώπων. Αλλά από την άλλη μεριά, όταν οι επαναστάτες αυτοί έγιναν κυρίαρχοι, διέπραξαν φοβερά πράγματα. Διέπραξαν φοβερά, θα λέγαμε, εγκλήματα σε βάρος των αντιπάλων τους. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση ο χριστιανισμός δεν έχει σκοπό, θα λέγαμε, να υπερισχύσει κάποια στιγμή
η αλφα παράταξη των χριστιανών και να εξοντώσει τους άλλους, πράγμα δυστυχώς το οποίο συνέβη μέσα στη διάρκεια, θα λέγαμε, της ιστορίας και αυτό. Γιατί οι χριστιανοί ήταν διωκόμενοι για 3 αιώνες. Στους πρώτους αιώνες δηλαδή, μέχρι το διάταγμα των Μηδιολάνων επί Αγίου Κωνσταντίνου, διώκονταν οι χριστιανοί. Αλλά όταν επεκράτησαν οι χριστιανοί, έγιναν διώκτες των ειδωλολατρών, των εθνικών και των Εβραίων. Λοιπόν, αντιστράφηκαν τότε οι όροι. Λοιπόν, ο χριστιανισμός δεν θέλει αυτό. Ο χριστιανισμός θέλει... Αυτό ήταν το λάθος που έγινε δηλαδή από τους χριστιανούς εκείνη την εποχή. Βέβαια, λάθος, μεγάλο, ιστορικό λάθος, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, ο χριστιανισμός θέλει να επικρατήσει για όλους τους ανθρώπους η δικαιοσύνη, η αγάπη, η καλοσύνη, έτσι ώστε να μην είναι δηλαδή κάποιοι πάνω από τους άλλους και να έχουν τους άλλους υποπόδιο των ποδών τους, ας το πούμε. Μάλιστα σε κάποιο σημείο οι μαθητές του Χριστού, οι οποίοι βέβαια ήταν και αυτοί άνθρωποι με ανθρώπινα, θα λέγαμε, με ανθρώπινη νοοτροπία, και οι οποίοι σκέφτονταν και έλεγαν ο Χριστός θα γίνει βασιλιάς, θα γίνει αυτοκράτορας, εμείς θα πιάσουμε θα γίνουμε υπουργοί. Και 2 από αυτούς, ο Ιωάννης και ο αδερφός του ο Ιάκωβος, πήγαν στον Χριστό και του είπαν, Κύριε, λέει, να θέλουμε τώρα που θα γίνεις βασιλιάς να μας δώσεις τις 2 πρώτες θέσεις, να καθίσουμε ένας από τα δεξιά. Του είπε ο Απόστολος Ιωάννης, αυτός ο Ευαγγελιστής. Ναι, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, και ο αδερφός του ο Ιάκωβος. Και τους λέει ο Χριστός, τι λέτε, λέει, καταλαβαίνετε τι λέτε? Λέει, πώς δεν καταλαβαίνουμε? Λέει, γιατί ήταν ανήψια του αυτή. Η μητέρα τους, η Σαλόμη, ήταν κόρη του Ιωσήφ, του μνηστήρα της Παναγίας. Δηλαδή ο Ιωάννης είχε συγγενική σχέση με τον Χριστό. Βέβαια, είχε συγγενική. Οπότε εφόσον είναι συγγενής θα πάρει μια καλύτερη θέση στο, να το πούμε, πώς να το πω τώρα, δεν μου έρχεται η λέξη. Είχε ζητήσει προνόμια. Ναι, μπράβο, σε προνόμια, ναι. Θα είναι βασιλιάς ο αρχηγός, υπαρχηγός και πάει λέγοντας. Και ο Χριστός τους λέει ότι, κοιτάξτε, λέει, μπορείτε να πηγείτε, λέει, το ποτήρι που εγώ θα πιω και να βαπτιστείτε στο βάπτισμα που εγώ θα βαπτιστώ, που εννοούσε δηλαδή το σταυρικό θάνατο. Ναι. Και αυτοί του είπαν, βέβαια, γιατί δεν κατάλαβαν τι έλεγε, τι τους έλεγε δηλαδή, του είπαν, λέει, και πώς δεν μπορούμε. Λέει, τους, κοιτάξτε, αυτό, λέει, μπορείτε να το υποστείτε, μπορείτε να πιείτε το ποτήρι, μπορείτε κιόλας να υποστείτε μαρτυρικό θάνατο για μένα, αλλά αυτό που δεν μπορείτε είναι να καθίσετε από τα δεξιά μου και τα αριστερά μου, γιατί, λέει, αυτές τις θέσεις τις έχουν πάρει άλλοι, και αυτοί οι άλλοι ήταν οι 2 ληστές που σταυρώθηκαν μαζί με τον Χριστό. Αλλά, λέει, ήτανε δηλαδή. Έρετε το εξής πράγμα, ναι. Και αφού τους είπε αυτά, κάλεσε και τους είπα. Δηλαδή όταν του είπα, πριν γίνει δηλαδή η σταύρωση, τώρα λέμε, ότι ήξερε ο Χριστός, φαντάζομαι, τι θα ακολουθήσει και ποιοι άλλοι είναι αυτοί που τις έχουν πάρει. Και τους λέει κατόπιν ο Χριστός, τους λέει, κοιτάξτε, τους κάλεσε όλους και τους λέει, προσέξτε, οι άρχοντες, λέει, εδώ των λαών, αυτοί οι απατεώνες, οι εκμεταλλευτές, οι καταπιεστές, λοιπόν, καταπιέζουν το λαό και παρουσιάζονται από πάνω και ως ευεργέτες. Λοιπόν, εσείς, τους είπε, όποιος από εσάς θέλει να γίνει πρώτος και μεγάλος και τρανός, θα είναι υπηρέτης όλων των άλλων, γιατί εγώ που με βλέπετε δεν ήρθα, τους είπε, να γίνω βασιλιάς. Εγώ ήρθα να υπηρετήσω τους ανθρώπους, και όχι απλά να τους υπηρετήσω, αλλά να θυσιάσω και την ίδια μου τη ζωή για χάρη των ανθρώπων. Ναι. Δηλαδή, που σημαίνει δηλαδή ότι μέσα στον χώρο του χριστιανισμού δεν υπάρχουν δηλαδή οφίτσια, δεν υπάρχουν καθέδρες, δεν υπάρχουν μεγάλοι και οι οποίοι καταπιέζουν και εκμεταλλεύονται τους μικρούς, αλλά είναι όλοι ίσοι. Η ισότητα σε όλη της, θα λέγαμε, την έκταση. Και το έδειξε αυτό, κάπως έτσι, έκανε πάντοτε συμβολικές κινήσεις, πήγε και τους έπλυνε τα πόδια των μαθητών του, έτσι. Ναι, αυτό είναι, προσέξτε, είναι ότι δείχνει δηλαδή ότι ο κάθε άνθρωπος δεν μπορεί, ας πούμε, όχι δεν μπορεί, δεν επιτρέπεται να επιβάλλεται στους άλλους, λοιπόν, αλλά επιτρέπεται, αλλά πρέπει να υπηρετεί τους άλλους, να κάνει ό,τι είναι δυνατόν για τους άλλους, να ταπεινώνεται μπροστά στους άλλους και
σε καμιά περίπτωση, ας το πούμε, να μην είναι αλαζόνας και άδικος σε βάρος των συνανθρώπων του. Φαίνεται, βέβαια το κατάλαβαν αργότερα οι Απόστολοι, γιατί το έδειξε τουλάχιστον η διαδρομή. Ασφαλώς και το κατάλαβαν, γι' αυτό και όλοι τους έκαναν αγώνες, έκαναν θυσίες, σταυρώθηκαν, αποκεφαλίστηκαν, δηλαδή πάλεψαν. Όλη τους η ζωή, η μετέπειτα ζωή, μετά την πεντηκοστή ζωή, ήταν ένας διαρκής αγώνας μέχρι το τέλος. Και λέτε δηλαδή τώρα ότι η Ανάσταση είναι η μοναδική επανάσταση. Ναι, είναι η μοναδική επανάσταση, με την έννοια δηλαδή ότι όλες οι άλλες επαναστάσεις πάνε μέχρι ένα ορισμένο σημείο και γίνονται καθεστώς. Α, μάλιστα, δηλαδή μετά εφόσον παίρνουν το πάνω χέρι δηλαδή, εφόσον παίρνουν το πάνω χέρι. Ενώ ο χριστιανισμός δεν πρέπει ποτέ να είναι κατεστημένο. Αυτό που είναι σήμερα η Εκκλησία, που λέμε η κατεστημένη Εκκλησία, δεν έχει σχέση με τον χριστιανισμό. Οι δεσποτάδες, όλα αυτά τα κατασκευάσματα κτλ. Δεν έχουν σχέση με τον χριστιανισμό. Είναι ανατροπή του χριστιανισμού. Και από ό,τι αυτό καταλαβαίνω δηλαδή, ότι και εφόσον αφού κάνεις αυτή την επανάσταση, το πρώτο σου μέλημα δεν είναι να εκμηδενήσεις τον εχθρό σου. Ακριβώς. Αλλά κάπως να το δείξεις να καταλάβει το λάθος του, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Είναι να τον εξανθρωπίσεις και να το κάνεις να καταλάβει αυτό που είναι και ποιος είναι ο προορισμός του. Ακριβώς. Το είπες καλύτερα από μένα, ότι δηλαδή να κατανοήσει, ας πούμε, ότι το σκοπός εδώ στη ζωή μας δεν είναι να κυριαρχήσουμε πάνω στους άλλους, να εκμεταλλευτούμε τους άλλους, αλλά να επικρατήσει ανάμεσα σε όλους μας αγάπη, δικαιοσύνη, αλήθεια, ελευθερία, έτσι ώστε όλοι οι άνθρωποι να είναι ευτυχισμένοι και να μην υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, να μην υπάρχουν καταπιεστές και καταπιεζόμενοι, τύραννοι και δυνάστες που ζουν στη φτώχεια και τη δυστυχία. Αυτό όμως, Πάτερ Ηλία, πόσο δύσκολο είναι? Δηλαδή τώρα εγώ το σκέφτομαι από τη δική μου την πλευρά. Όταν βλέπω αυτά που για μένα φαντάζουν τέρατα στην τηλεόραση, και θα σας εξομολογηθώ τώρα και την αμαρτία μου τώρα εδώ, θα σας εξομολογηθώ την αμαρτία μου, όταν είδα να χτυπάνε τον Χατζηδάκη, ένιωσα μια ικανοποίηση εκείνη την ώρα, πραγματικά, δηλαδή ήταν μια αυθόρμητη ικανοποίηση που είδα, που εγώ μεταξύ είμαι και άνθρωπος που συχαίνεται το αίμα, δεν μπορώ να αντικρίσω αίμα. Μην φοβάστε και εγώ το ίδιο ένιωσα, ότι αυτοί οι λουκουμομπεμπέδες, έτσι τους λέω εγώ, ναι, και οι λουκουμομπεμπέδες είναι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν κάνει τίποτε στη ζωή τους, ωφέλιμο για τους ανθρώπους τους, και οι οποίοι παίζουν αυτό το βρώμικο παιχνίδι σε βάρος ολόκληρης εδώ της πατρίδας μου. Αυτοί οι χατζηδάκηδες, αυτά τα σοκολατόπεδα, αυτά τα λουκουμόπεδα, πώς να το πω, μπερδεύεται και η γλώσσα μου. Λοιπόν, λέει ο Βασίλης εδώ βουτυρομπεμπέδες. Ακριβώς, δηλαδή οι βουτυρομπεμπέδες, ναι, είναι ακριβώς αυτή η φάρα και αυτή η πάστα, οι οποίοι έχουν αυτό το έργο, αυτοί οι προδότες είναι, οι οποίοι βρίσκονται σε, πώς να το πούμε, σε επικοινωνία και σε συνεργασία με όλα αυτά τα καθάρματα τα οποία τα λέμε πιστωτές, θεσμούς. Πώς μπορούμε να καταπνίξουμε αυτό το συναίσθημα μίσους εναντίον τους και να τους συμπεριφερθούμε σαν, ενώ είναι, τους βλέπεις ότι είναι τέρατα να τους συμπεριφερθείς, εφόσον έχουμε επικρατήσει? Εμείς κάνουμε αυτή τη στιγμή, είμαστε και στο ΕΠΑΜ, κάνουμε έναν αγώνα να καταφέρουμε να τους νικήσουμε, να αναστηθούμε σαν έθνος. Λοιπόν, πώς θα καταφέρουμε να συγκρατήσουμε αυτή την οργή και το μίσος μας εναντίον τους και να μην δούμε κρεμάλες αν πεις ότι επικρατούμε, ο Θεός να δώσει, ας πούμε, αλλά αν πεις ότι επικρατούμε, πώς θα αντέξουμε να τους κρεμάσουμε? Εγώ το σκέφτομαι και για τον ίδιο μου τον εαυτό. Βέβαια έχουμε στα προτάγματα του ΕΠΑΜ, που είναι το 4ο πρόταγμα, το λέει, είναι πολύ χριστιανικό, μπορώ να πω, τα προτάγματα, και ειδικά μάλιστα όσον αφορά την τιμωρία των ενόχων. Λέει συγκεκριμένα ότι για τους ενόχους μπορούμε να τους απασχολήσουμε σε κοινωνικά ωφέλιμη εργασία, στην καθαριότητα και φύλαξη δημόσιων χώρων και συντήρηση υποδομών και ούτω καθεξής, για να καταλάβουν και αυτοί τι σημαίνει να εργάζεσαι. Και με την αμοιβή που μας δίνανε.
που μας δίνουν. Τελικά είναι πολύ χριστιανικό αυτό τα πρόταγματα του ΕΠΑΜ, ειδικά αυτό το συγκεκριμένο πρόταγμα. Ωστόσο το συναίσθημα των ανθρώπων και μέσα και το δικό μου το συναίσθημα είναι ότι θα ήθελα να τους δω να ματώσουν, να μπορούσαμε να τους κρεμάσουμε στους δρόμους με λαϊκά δικαστήρια. Ναι, πώς θα το νικήσουμε αυτό, Πάτερ Ηλία? Αυτό που αισθανόμαστε, η απέχθεια αυτή και η αποστροφή, είναι απέναντι στο τι αντιπροσωπεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή στο κακό που αντιπροσωπεύουν, στο κακό που μετέρχονται σε βάρος των άλλων συνανθρώπων τους. Θα έλεγα ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι δείγμα υγείας, κοινωνικής, ας το πούμε, και πνευματικής υγείας. Εκείνο το οποίο για μένα σημασία είναι ότι αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς ας πούμε όλους αυτούς τους εκμεταλλευτές, θα έπρεπε να τους αφήσουν με όσα αφήνουν αυτοί σήμερα να ζήσει ο κάθε εργαζόμενος, με τα 350 πόσα ευρώ του αναγνωρίζουν σύνταξη, να τους αφήσει σε ένα κάπου εκεί πέρα σε έναν χώρο και να τους πει θα ζήσετε όπως εσείς ορίζετε να ζήσουν όλοι οι άλλοι. Και όχι ματώματα, όχι μαχητώματα, όχι σκοπώματα, ας το πούμε, διότι η βία ανακυκλώνεται. Η βία, όταν δηλαδή στρέφεται κανείς με βία εναντίον των άλλων, κάποτε η βία αυτή θα επιστρέψει και στον ίδιο. Λοιπόν, δεν χρειάζεται δηλαδή, ας το πούμε, πώς να το πω, υπερβολική θα λέγαμε ανταπόδοση του κακού. Όχι. Χρειάζεται οι άνθρωποι αυτοί να έρθουν στο επίπεδο των συνανθρώπων τους, έτσι ώστε να μην είναι σε θέση να συνεχίσουν να βλάπτουν, και από την άλλη μεριά να καταλάβουν πώς ζούσαν και πώς ζουν οι άνθρωποι αυτοί τους οποίους εκείνοι έχουν καταδικάσει. Οι άστεγοι, οι άνεργοι, οι πάσης φύσεως δεινοπαθούνται σήμερα, στο πούμε, εξαιτίας τους δεινοπαθούν. Και αυτοί αξίζει για ένα χρονικό διάστημα και ίσως ισοβίως να έρθουν σε αυτή την κατάσταση και να ζήσουν με τον ίδιο τρόπο, για να συνειδητοποιήσουν, ας το πούμε, τι σημαίνουν όλα αυτά τα κακουργήματα που κάνουν σε βάρος της πατρίδας και του λαού μας. Ελπίζω όταν θα έρθει εκείνη η ευλογημένη ώρα να κατορθώσουμε να συγκρατηθούμε και να πράξουμε αυτό που πρέπει. Είπαμε, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι ο αγώνας, η διαρκής επανάσταση και η επανάσταση του καλού, του αγαθού, όχι του κακού, όχι του άδικου. Σαν τελευταία ερώτηση, Πάτερ Ηλία, γιατί πέρασε και ο χρόνος, θα ήθελα να σας ρωτήσω γιατί οι άνθρωποι δεν μπορούν να πιστέψουν στην Ανάσταση. Εδώ είναι, κοιτάξτε, ο άνθρωπος έχει δύο, θα λέγαμε, σχετικά με τη γνώση του, έχει δύο μάτια. Το ένα είναι η πίστη και το άλλο είναι η λογική. Προσπαθεί το γεγονός της Ανάστασης να το κατανοήσει, ας το πούμε, με τη λογική. Βάλει κάτω τη λογική και λέει, για κοίταξε να δεις, βλέπει ανοίγει έναν τάφο και βλέπει ένα σκελετό και λέει, είναι δυνατόν ποτέ αυτός ο άνθρωπος να αναστηθεί? Γιατί βάζει τη λογική. Ενώ η πίστη λέει ότι αυτό το πράγμα είναι δυνατόν να συμβεί. Και το βλέπουμε αυτό, ας πούμε, πρώτα μέσα στη φύση. Μέσα στη φύση, άμα κοιτάξουμε το φθινόπωρο, βλέπουμε τα φύλλα των δέντρων να κυτρινίζουν, να πέφτουν, και βλέπουμε τα δέντρα να είναι σαν να είναι ξερά. Έρχεται η άνοιξη, βγάζουν φύλλα, βγάζουν λουλούδια και επανέρχονται, ας πούμε, στην πρωτερινή τους κατάσταση. Το ίδιο ισχύει και για τους ανθρώπους. Και εμείς οι άνθρωποι κάποια στιγμή γυράσκουμε, φιλορροούμε, πεθαίνουμε, γινόμαστε σκελετοί, αλλά έρχεται κάποια στιγμή που αναστενόμαστε. Θα μου πείτε βέβαια, υπάρχει αυτό, υπάρχει βέβαια, είναι η αμφιβολία. Κοιτάξτε να δείτε, πάμε στην εκκλησία. Ναι. Σε μια δύσκολη στιγμή λέμε Παναγία μου, λέμε Άγιε Δημήτρη, Άγιε Γεώργια, Αγία Μαρίνα κτλ. Επικαλούμαστε την Παναγία, επικαλούμαστε τους Αγίους και παίρνουμε τη βοήθειά τους. Είδε στην αρχή, όταν ξεκινήσαμε, είπαμε ότι ο διάβολος είναι πραγματική οντότητα, η οποία μας πολεμάει σε όλη μας τη ζωή. Λοιπόν, οι Άγιοι, η Παναγία, οι Άγιοι που έφυγαν από τη ζωή εδώ και δεκάδες και χιλιάδες και χιλιάδες ακόμα χρόνια, έτσι, είναι πάντα ζωντανοί, διότι αν δεν ήταν ζωντανοί
δεν θα μας βοηθούσαν, δεν θα μας συμπαραστέκονταν. Και βλέπουμε στη ζωή μας ότι ενώ από το ένα μέρος ο διάβολος μας πολεμάει με λύσα, με μανία, για να μας συντρίψει, να μας καταστρέψει, οι Άγιοι, ο Θεός, η Παναγία είναι αυτοί που μας συμπαραστέκονται. Άρα και λοιπόν οι Άγιοι δεν είναι νεκροί, δεν είναι αυτοί που κάποτε πέθαναν και εξαφανίστηκαν, όχι. Είναι ζωντανοί, είναι τωρινοί, δηλαδή είναι διαχρονικοί, είναι αιώνιοι. Βέβαια αυτό το καταλαβαίνουν μόνο όσοι πιστεύουν πραγματικά, κάνουν επίκληση στους Αγίους στην Παναγία και βλέπουν αυτές τις επικλήσεις και τα παρακάλια να πραγματοποιούνται, έτσι, γιατί τελικά ίσως και η πίστη αυτή, τουλάχιστον η Ορθοδοξία, είναι θέμα εμπειρίας. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Είναι θέμα προσωπικής εμπειρίας, έτσι. Δηλαδή ο κάθε άνθρωπος, πώς να το πούμε, ο πιστός είναι αυτός που έχει μια δεύτερη όραση, ένα δεύτερο μάτι εσωτερικό, με το οποίο βλέπει όλα αυτά τα πράγματα και, πώς να το πούμε, τα οποία δεν τα βλέπει ένας άλλος άπιστος. Και θα μου πεις βέβαια γιατί αυτός ο άλλος ο άπιστος να μην τα βλέπει. Γιατί? Διότι η ζωή του είναι τέτοια ώστε το μάτι του αυτό της πίστης, το καθαρό μάτι, λοιπόν το έχουν με τη ζωή τους, με τις πράξεις τους, το έχουν σκοτεινιάσει και δεν βλέπουν δηλαδή αυτή την... Ή δεν θέλουν να το χρησιμοποιήσουν αυτό το μάτι, είναι θέμα επιλογής. Το έχουν τυφλώσει, Ναι. Το έχουν τυφλώσει, το έχουν αναισθητοποιήσει, το έχουν ακινητοποιήσει, οπότε ας το πούμε είναι τυφλοί ως προς την πίστη. Ναι. Και βέβαια η λογική τους μπορεί να κάνει θάματα και πράγματα, αλλά η πίστη τους όμως είναι νεκρή. Μάλιστα. Και γι' αυτό ακριβώς δεν μπορούν να δουν, ας πούμε, την Ανάσταση, το θαύμα γενικά. Λέμε, για παράδειγμα, πολλές φορές αμφισβητούμε και λέμε υπάρχει το θαύμα. Μα μέσα στο θαύμα ζούμε. Κοιτάξτε, εγώ λέω καμιά φορά, τώρα δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Ναι, εκφραστείτε ελεύθερα. Ναι, έλεγα καμιά φορά όταν είχα μαθητές, όταν είχα στο σχολείο, δηλαδή στο σχολείο λόγω στην εκκλησία, όταν έκανα κήρυγμα σε παιδιά του σχολείου, τους έλεγα το εξής. Βρε παιδιά, τους έλεγα, ξέρετε εκεί στην Ανατολή λένε τον εξής μύθο. Η γη μας στηρίζεται στην πλάτη ενός ελέφαντα. Ο ελέφαντας πατάει πάνω σε ένα αυγό. Το αυγό στηρίζεται πάνω σε μια καρφίτσα. Λέω, εσείς λέω, δεν το πιστεύετε αυτά τα πράγματα? Όχι. Κι όμως τους λέω, η πραγματικότητα είναι πιο φοβερή, πιο συγκλονιστική και από αυτόν τον μύθο τον ανατολίτικο. Γιατί? Διότι η γη μας όχι μόνο στην πλάτη του ελέφαντα δεν στηρίζεται πουθενά. Η γη μας, αυτός ο τεράστιος όγκος πάνω στον οποίο είμαστε εμείς, ας το πούμε, λοιπόν είναι τελείως κενό. Αιωρείται. Και όχι μόνο η γη μας, αλλά υπάρχουν άλλα ουράνια σώματα πολύ μεγαλύτερα από τη γη, που και αυτά δεν στηρίζονται πουθενά. Λοιπόν, πώς γίνεται, ζούμε μέσα στο θαύμα. Μέσα στο θαύμα, κολυμπάμε μέσα στο θαύμα, όπως τα ψάρια μέσα στο νερό. Συνεπώς, δεν είναι δηλαδή, θα λέγαμε, λάθος, όχι λάθος, δεν είναι ανοησία το να πούμε ότι υπάρχει το θαύμα. Ανοησία είναι να λέμε ότι δεν υπάρχει το θαύμα, γιατί είμαστε σαν τα ψάρια που κολυμπούν μέσα στο νερό και άντε τα ψάρια να πούν ότι το νερό δεν υπάρχει. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε μια εκπομπή αφιερωμένη μόνο στο θέμα του θαύματος. Τι είναι θαύμα και πώς το βλέπουμε γύρω μας. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Οτιδήποτε να πούμε, ή μάλλον μπορούμε να πούμε πολλά για πάρα πολλά πράγματα, αρκεί να έχουμε τη δυνατότητα και το κουράγιο. Εύχομαι να έχετε πάντοτε τη δυνατότητα και το κουράγιο και εκπομπές να κάνετε και να αγωνιστείτε. Τη δυνατότητα, εσείς και ο αγαπητός μας εκεί ο Βασίλης είπαμε. Ναι, ο Βασίλης. Ο Βασίλης λοιπόν, γιατί αυτό που κάνετε έχει μεγάλη σημασία και μεγάλη αξία, διότι με τον αγώνα σας και την προσπάθειά σας δίνετε πολλά και διάφορα πράγματα στους ανθρώπους. Δεν ξέρω τι κάνουμε, πάντως πιστεύω ότι κανένας αγώνας τελικά δεν πάει χαμένος. Οπωσδήποτε. Καθένας αγώνας, κάθε βήμα που κάνουμε στη ζωή μας προς τα εμπρός είναι ένας αγώνας και μια προσπάθεια και ένα βήμα προς την Ανάσταση. Κάθε μας προσπάθεια είναι και μια μικρή Ανάσταση και όλες μαζί οι προσπάθειες, η μία κατόπιν της άλλης, οδηγούν ας πούμε στην τελειωτική και την αιώνια Ανάσταση.
Θα ήθελα εδώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ μέσα στην καρδιά μου για την τιμή που μας κάνατε. Δεν ξέρω αν αυτοί που μας άκουσαν ικανοποιήθηκαν. Λοιπόν, εμείς ό,τι μπορέσαμε πάντως το κάναμε. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ναι. Και ευχόμαστε και για όλους τους ανθρώπους να κάνουν αυτό που μπορούν, και όταν κάνουν αυτό που μπορούν τότε κάνουν το παν. Έχετε πολύ δίκιο σε αυτό. Αγαπητοί μου φίλοι, ακούσατε την εκπομπή «Οι έσχατοι έσονται πρώτοι» με τη Ρένα Καλιγιάννη και με σημερινό καλεσμένο το Πάτερ Ηλία Ιφαντή. Θα τα ξαναπούμε πάλι την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας. Σε νους λιράρι την αυλή εκόνεψεν ο χάρος, κι ανασηκώθη ο λιρατζής παλιό κρασί να φέρει. Λες κι το φίλος θα ακριβώς να τον ετραπεζώσει, και ξεκρεμά τη λύρα του γλυκό σκοπό να αρχίσει. Λες κι ήταν κανένας γλετζές να τον εξεφαντώσει. Άσε το δίσκο λιρατζή και κρέμασε τη λύρα. Φύλαξε το δοξάρι σου για δεν το ξαναπιάνεις, και πιάσε να χαζιρευτείς, τα σκολινά σου βάλε, γιατί σε παίρνω σύναυγα και πας στον κάτω κόσμο. Χάρια θέλεις άφης με τη λύρα μου να πάρω από μιλούν ούν οι κοροδές τσι. Που μιλούν οι κόροδες και λέει ο καβαλαρής και τα γερά κοκκού